Ο Αναπτυξιακός Σύλλογος ξεκίνησε πριν πάρα πολλά χρόνια, πριν από 25 χρόνια. Συγχαρητήρια. Τι σας όθησε να φτιάξετε αυτό το σύλλογο? Ήταν μια πολύ καινοτόμα προσπάθεια τότε. Ήταν κάτι που ξεκινούσε για την ομαδοποίηση των γυναικών, για την εκπαίδευση των γυναικών, για την επιμόρφωση των γυναικών, για την προώθηση της γυναικείας επιχειρηματικότητας και όλο αυτό ύστερα από 25 χρόνια ο Σύλλογος έχει γίνει γνωστός όχι μόνο στην Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι 1000 μέλη τώρα από όλη την Κρήτη, όλα τα επαγγέλματα. Εξακολουθούμε να κάνουμε καινοτομίες, φτιάχνουμε ομάδα σε κάθε νομό, έχουμε την ομάδα Χανίων, ετοιμάζουμε την ομάδα Ρεθύμνου και Λασιθίου. Έχουμε κάνει σύμφωνο συνεργασίας με το ΜΑΚ, με την Ορθόδοξη Ακαδημία, ακολουθεί το Πανεπιστήμιο και το ΕΛΜΕΠΑ. Είναι καλό οι γυναίκες να ενώνονται και να μην ανταγωνίζονται με σκοπό να επικρατήσει μία στην άλλη, να υπάρχει μια γενική συνεργασία και ομόνοια. Εδώ δεν έχουμε τέτοια θέματα. Είμαστε μια οικογένεια που προσπαθούμε όλες μαζί η μία την άλλη και οι συνέργειες και οι συνεργασίες που γίνονται είναι πολύ σημαντικό. Εδώ είναι 60 ενδυμικά φυτά της Κρήτης. Όλα αυτά είναι προϊόν έρευνας που έχει γίνει σε συνεργασία με το ΕΛΜΕΠΑ, το ΑΠΙΘΙΤΑ και τον Ελγοδήμητρα. Όλα αυτά τα φυτά μελετώνται. Ο στόχος, ο τελικός, είναι να εισαχθούν σιγά σιγά σε πάρκα του Ηρακλείου, να γίνουν πιο γνωστά στο κοινό, έτσι ώστε να γίνουν πιο διαδεδομένα και να γίνουν πιο δημοφιλή. Αναβιώνουμε τη χλωρίδα της Κρήτης. Έχουμε εδώ πέρα πολύ ωραίες δημιουργίες. Ναι. Εμένα με παραπέμπουν σε μινωική Κρήτη. Εγώ εμπνέομαι από το μινωικό πολιτισμό. Έχω φτιάξει τη μινωική συλλογή, την έχω παρουσιάσει στο Παρίσι, θεωρείται συλλεκτική και συνεχίζω να εμπνέομαι. Ο μινωικός πολιτισμός είναι για μένα τεράστια πηγή έμπνευσης. Έχω κάνει το ενθύμημα της περιφέρειας της Κρήτης, έχω κάνει το κόσμημα, το οποίο επίσης το δίνει η περιφέρεια σε γυναίκες κήδους που επισκέπτονται το νησί μας. Ήταν πάντα για μένα ένα όνειρο να φτιάχνω πράγματα με τα χέρια μου. Έφτιαχνα από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου πράγματα με τα χέρια μου και ήθελα να το επεκτείνω αυτό. Μετά είχαν έρθει λίγο τα παιδιά στη μέση, σταμάτησα να ζωγραφίζω, να φτιάχνω οτιδήποτε δημιουργούσε πρόβλημα στο σπίτι και έτσι αφιερώθηκα στα νήματα που είναι οικολογικά, είναι ανώδυνα για τα παιδιά, δεν χαλάνε, ό,τι και να μου τους κάνουν και κάπως έτσι δηλαδή εξαπλώθηκε. Βρισκόμαστε στο περίπτερο της οικογένειας Κεφαλογιάννη Χασουράκη με τα παραδοσιακά προϊόντα, με τα σκιουφικτά, με το... πώς το λέμε το ψωμί? Είναι το κουμπαροκούλουρο που κάνουμε εμείς στην Κρήτη και είναι δώρο που δίνουμε στους κουμπάρους στο γάμο. Το ξοπλιαστό. Ναι, το ξοπλιαστό. Αυτό το συγκεκριμένο είναι το ξηρό και υπάρχει και σε πιο μεγάλο, δηλαδή φτιάχνουμε και αυτό που είναι και τρώγεται, καταναλώνεται και είναι πολύ μεγαλύτερο. Εγώ είμαι από οικογένεια κτηνοτρόφων, αγροτική οικογένεια, οπότε ο μπαμπάς μου από τη στιγμή που είναι κτηνοτρόφος ήμασταν πάντα μέσα στο τυρί, μέσα στη φέτα, μέσα στη μυζήθυνα, μέσα στο ξινόχοντρο. Με τα χρόνια μας έμαθαν τη διαδικασία η μαμά μου γιατί τα φτιάχναμε όλα στο σπίτι. Τα παράγει δηλαδή η μαμά και ο μπαμπάς. Οπότε αργότερα, όταν έκανα δική μου οικογένεια, επειδή ο άντρας μου είχε αλευρόμυλο, αποφάσισα να χρησιμοποιήσω την πρώτη ύλη. Και παράγουμε ξινόχοντρο από κατσχίσιο γάλα, το σιτάρι ελληνικό πρώτη ύλη. Και μετά στην πορεία ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε και χειροποίητα ζυμαρικά, σκιουφιχτά, μοναστεριακά, για να στηρίξουμε έτσι την παράδοση, για να κάνουμε αυτά που γνωρίζουμε, ναι, και να τα βγάλουμε και προς τα έξω, να τα γνωρίσει όλος ο κόσμος. Πώς σας ήρθε η ιδέα να ασχοληθείτε με το ασίμι και με όλο αυτό το ωραίο καλλιτεχνικό επίτευγμα? Μου αρέσει πάρα πολύ να έχει κάποιος την ευκαιρία να φοράει ένα έργο τέχνης πάνω του, να είναι σε φυλαχτό μαζί του, να μπορεί να το παίρνει. Γι' αυτό μου αρέσει και πάρα πολύ η φόρμα του, να
αυτό που τον συνοδεύει να έχει φόρμες που είναι από το περιβάλλον του, από αυτά που βλέπει καθημερινά έξω, όταν έχεις μαζί σου ένα λουλούδι. Η διαδρομή αυτή, δηλαδή και τα κοσμήματα που έχουν μέσα ζωγραφικό έργο, ένα μικρό πίνακα, δηλαδή μια μινιατούρα, αυτή την αρχική μου σκέψη. Η μόνιμη μου σκέψη από μικρή ήταν αυτή, ότι δεν είναι δυνατόν να είναι ένας πίνακας μόνο σε έναν τοίχο και να μην μπορείς να τον πάρεις μαζί σου έξω, να τον βλέπεις συνέχεια. Τα μαντήλια είναι μεταξωτά, τα κατασκευάζει, τα φτιάχνει η Σοφία Μαρία, η αδελφή μου, στο σουφλί. Βγαίνει το κάθε ένα περιορισμένα αντίτυπα, έχουν τυπωμένα τα έργα της, τους πίνακές της. Πόσο καιρό είσαστε μέσα στο Αναπτυξιακό Σύλλογο? Καταρχάς είναι η πρώτη μας φορά που συμμετέχουμε σε αυτήν την έκθεση. Είμαστε πολύ καινούριες, τώρα πριν ένα μήνα περίπου. Είμαστε πολύ χαρούμενες. Είναι όλες οι κυρίες εδώ τρομερές, πάρα πολύ παθιασμένες με αυτό που κάνουν, πολύ εξυπηρετικές. Πραγματικά το κάνουν με την ψυχή τους. Είμαστε πολύ χαρούμενες που είμαστε εδώ. Πώς ξεκίνησε η ιδέα για ένα τέτοιο μαγαζί? Από όταν γνωριστήκαμε ήταν η πρόταση γάμου που μου έκανε. Ουσιαστικά είπαμε να έχουμε ένα χώρο που να έχει αντικείμενα μόνο από τα χέρια μας. Το έχουμε παλέψει πολύ σκληρά γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν είναι πολύ εύκολο. Είναι κάτι που ο κόσμος δεν το χρειάζεται στην καθημερινότητά του. Είναι ένα είδος, ας πούμε, πολυτελείας θα λέγαμε. Αλλά η αγάπη μας όμως για αυτό το πράγμα, η αγάπη με εμένα για την τέχνη και τα χρώματα, μας έχει κάνει και βιοποριζόμαστε από αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σημαίνει ότι το όνειρό σας το μοιραστήκαν και άλλοι άνθρωποι. Ναι. Γιατί για να επιτύχει κάτι και να είναι για 20 χρόνια, σίγουρα. Και αυτό συνέβη όταν αποφασίσαμε να φύγουμε από το Ηράκλειο και να ζήσουμε σε ένα χωριό του Ηρακλείου, το Βενεράτο. Μάλιστα. Εκεί έγινε το σπίτι μας και το εργαστήριο. Πάντοτε με γοήτευαν οι λίθοι, τα χρώματά τους, τα σχήματά τους, το μυστήριο αυτό που πλανάται γύρω από τους κρυστάλλους. Μπήκα στη διαδικασία και ξεκίνησα να κάνω κάποια μαθήματα χρυσοχοΐας, να μπορώ να τους επεξεργάζομαι τέλος πάντων. Μετά σιγά σιγά αυτό το σχέδιο εγκαταλείφθηκε για κάποιο λόγο και κατέληξα να φτιάχνω κάποια πράγματα έτσι ώστε να είναι ευκολοφόρετα, να μπορεί ο καθένας, κάθε μια να φορέσει ένα κόσμο με ένα κρύσταλλο που να τον έχει κάθε μέρα μαζί του, γιατί λειτουργεί σαν υποστηρικτής. Μας βοηθάει να βγάζουμε το καλό από μέσα μας, το θετικό, να νιώθουμε καλά όταν φοράμε ένα βραχιόλι με ένα κρύσταλλο, να τα κουμπάμε, να νιώθουμε αυτή την αίσθηση. Η επιχείρηση μου ονομάζεται με αγάπη Ειρήνη, γιατί όλο αυτό που δημιουργώ είναι με πολύ αγάπη. Έχω κάνει διαφορετικά πράγματα στη ζωή μου, αλλά πάντα ζωγράφιζα. Πάντα όμως με κέρδιζε το πινέλο, η αγάπη μου για τη δουλειά μου. Οπότε κατάφερα, έχω δημιουργήσει το δικό μου χώρο. Το μαγαζί μου το έχω φτιάξει σαν να είναι εργαστήριο, σαν να είναι το σπίτι μου, για να μπορώ εγώ να δημιουργώ και να αισθάνομαι καλά μέσα στο χώρο μου και εσείς όταν έρθετε σε μένα. Και έτσι είμαι καλά μέσα σε όλο αυτό. Ήθελα να ευχαριστήσουμε την κυρία Πιτσικάκη, γιατί πάντοτε μας διοργανώνει πάρα πολύ ωραίες εκθέσεις και υπάρχει η ανταπόκριση του κόσμου. Το Ήλιος Plus έχει ξεκινήσει στην Κρήτη από τον Ιανουάριο του 2025, υλοποιείται σε 12 περιφέρειες ανά την Ελλάδα και η προσπάθειά μας είναι ότι προσπαθούμε να εντάξουμε ανθρώπους δικαιούχους διεθνούς προστασίας και προσωρινής προστασίας στην Ελλάδα μέσω της εργασίας. Τους βοηθάμε τόσο με τα μαθήματα ελληνικών, επαγγελματικό προσανατολισμό, επαγγελματική εκπαίδευση και σε ζητήματα εργασίας. والله الفكرة هيليوس مشكورين هم اللي أعطوني الفكرة ويعني أضافوا لي على إنها أجي للمكان هذا وأسوي اللي أنا أبدع فيه وأطبخ. Εδώ έχουμε συνδυάσει 3 διαφορετικές κουζίνες σήμερα. Εδώ ο αγαπητός μας φίλος από το πρωί μαγειρεύαμε όλοι μαζί και έχουμε συνδυάσει εδώ την κουζίνα από την πατρίδα του με την κρητική κουζίνα. Για να δούμε. Και θα συνδυάσουμε το φαγητό εδώ πέρα που έχει φτιάξει με αρνάκι και ρύζι παραδοσιακό με δικά τους ωραία μπαχαρικά και έτσι πολύ ωραία μυρωδικά. Θα το συνδυάσουμε με το δικό
δικό μας εδώ το πιχτόγαλο, ένα μαλακό τυρί που κάναμε ένα πολύ ωραίο συνδυασμό. Φυσικά έχουμε τον αξεπέραστο, το κριτικό ντάκο που μάλιστα μας κάνει και πολύ υπερήφανους, γιατί έχει βραβευτεί ως η καλύτερη σαλάτα παγκοσμίως. Και εδώ τα κορίτσια μας δίπλα που έχουν φτιάξει και αυτές υπέροχες συνταγές, εδώ που έχουν κάνει μια παραδοσιακή συνταγή που είναι με κιμά και έχουν βάλει φαγόπυρο, μια πολύ ωραία κόκκινη σάλτσα, και εδώ η παραλλαγή που κάναμε στη συνταγή τους και που πειράξαμε ήταν ότι συνδυάσαμε αυτό το παραδοσιακό τους φαγητό με τα δικά μας τα σκιοφυκτά μακαρόνια. Και φυσικά εδώ τα κορίτσια μας έχουν φτιάξει ακόμα ένα ωραίο παραδοσιακό που δεν θυμάμαι πώς λέγεται, Τατιάνα. Βαρένικεν. Ναι, βαρένικεν. Και είναι ζυμαρικό γεμιστό με πατάτα και το συνδυάζουμε επίσης με ένα κριτικό τυρί, εδώ πέρα το ξύγαλο, που γιατί στη χώρα τους το τρώνε με γιαούρτι και εμείς επειδή θέλαμε να δώσουμε αυτή τη γιαουρτένια γεύση, αλλά θέλαμε να το συνδυάσουμε με την Κρήτη μας, βάλαμε το ξύγαλο που μοιάζει λίγο με ξινό γιαούρτι. Και έτσι παντρέψαμε διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικές κουζίνες σε ένα εγχείρημα που γίνεται εδώ σήμερα σε αυτή την εκδήλωση, και είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε όλοι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσουμε τον Σύλλογο, τους οργανωτές που μας κάλεσαν, και χάρη στην εταιρεία Πλοηγό και στο ΔΟΜ όπου εργαζόμαστε, τα κορίτσια είναι οι ωφελούμενοι του προγράμματος Χέλιος, και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είχαμε αυτή την ευκαιρία να πάρουμε μέρος και να δείξουμε την ουκρανική κουλτούρα, και είμαστε πολύ ευγνώμων στα κορίτσια που δέχτηκαν να πάρουν μέρος, επειδή δεν μπορούν όλοι, πολλοί δουλεύουν τώρα, και όμως σήμερα την Κυριακή ήρθανε και μαγειρέψανε από πρωί αυτά τα φαγητά.